Παρακαλώ, παρακαλώ. Παρακαλώ είπα. Κυρία Μπόλαρη, έχετε τον λόγο. Κύριε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου. Ο Μπρέχτ είναι ένας μεγάλος ποιητής, θα ακούγεται σε αυτή την αίθουσα και δεν θα λογοκρίνεται, αλλιώς θα πρέπει να λογοκριθούν άλλες φράσεις εσχρές και χυδαίες απέναντι στην αριστερά που ακούστηκαν χθες. Και θέλω να ξεκινήσω... Παρακαλώ πολύ. Συνεχίστε. Και θέλω να ξεκινήσω με μια παρατήρηση για την εικόνα της συζήτησης όπως έχει διεξαχθεί μέχρι τα τώρα. Κύριοι βουλευτές της συγκυβέρνησης, δεν δείχνετε καθόλου σίγουροι, δεν δείχνετε καθόλου ισχυροί. Εντύπωση προκαλεί το ζήτημα ότι τα επιχειρήματα που παραθέτεται στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο είναι εξαιρετικά φτωχά. Γιατί ξέρετε, και δεν επιμένετε καν σε αυτά, γιατί ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο από αυτά να αποκτήσετε την κοινωνική συνένεση. Επιλέξατε κατά τη γνώμη μας συνειδητά τη συζήτηση να τη στρέψετε αλλού, να την οδηγήσετε σε μια ιδεολογική επίθεση μαζί με την οικονομική και κοινωνική επίθεση που έτσι κι αλλιώς οργανώνεται τόσο καιρό. Χθες, μετά την τοποθέτηση του συντρόφου Διαμαντόπουλου και της συντρόφισσας Σακοράφα, ο κύριος Κεδίκογλου ζήτησε από το ΣΥΡΙΖΑ τη διαγραφή τους, γιατί αναφέρθηκαν στους αγώνες και τις θυσίες του κινήματος και της αριστεράς. Αργότερα το βράδυ, ο κύριος Γιατζής μας προκάλεσε λέγοντας ότι νικήσαμε τον κομμουνισμό, δεν τον νικήσαμε στα πανεπιστήμια που τον κάνατε σαν τα μούτρα σας. Παρέρχομαι ότι τα μούτρα μας είναι μια χαρά και έχω να του πω ότι ακόμα έχει μπροστά του τα φαντάσματα της αντίστασης και της μεταπολίτευσης. Αντίστοιχα, ο κύριος Βορίδης, προφανώς με ένα μεγαλύτερο επίπεδο που διαθέτει, αναφέρθηκε στα ζητήματα της κοινωνίας των πολλών, των αναγκών των πολλών, και τα αντιπαρέβαλε, είπε μάλλον, όχι τα αντιπαρέβαλε, ότι αυτά είναι ολοκληρωτισμός. Αλήθεια. Είναι αλήθεια αυτό? Το πιστεύετε σοβαρά, με τους διαδηλωτές απ' έξω, με τους τόσους κλάδους επιστρατευμένους? Είναι αυτή η δημοκρατία σας? Το σύστημά σας έχει φτιάσει σε βαθιά κρίση και κάθε προκάλημα αστικής δημοκρατίας το παίρνετε, το πετάτε και είναι η αριστερά που το υπερασπίζεται. Δεν μπορείτε λοιπόν να μιλάτε με αυτές τις εκφράσεις και να δικαιώνετε τους ναζιστές της Χρυσής Αυγής. Έχετε ένα ερώτημα. Αν μας αρέσει αυτό το δημόσιο? Όχι. Δεν μας αρέσει όπως το καταντήσατε, αλλά θα το υπερασπιστούμε, γιατί είναι κατάκτηση των αγώνων της μεταπολίτευσης. Ό,τι έχει απομείνει μπορεί να προστατεύσει στοιχειωδώς τις ανάγκες αυτού του κόσμου, να είναι το κοινωνικό δίχτυ που αναφέρθηκε η κυρία Σιμακοπούλου εχθές, λέγοντας ότι βεβαίως κάποιοι θα θυσιαστούν, αλλά θα υπάρχει κοινωνικό δίχτυ. Ποιο κοινωνικό δίχτυ όταν θα γκρεμίσετε τα νοσοκομεία, τα σχολεία, τους βρεφονιπιακούς σταθμούς και πάει λέγοντας? Το ζήτημα της αξιολόγησης. Επίσης μας το βάζετε επιτακτικά. Με ποιο κριτήριο? Τις κοινωνικές ανάγκες ή την αποπληρωμή του χρέους και την εκπλήρωση των δανειακών συμβάσεων? Γιατί η δικιά μας η λογική είναι ακριβώς αντίθετη. Έχει διαφορετικό πλαίσιο, διαφορετική ιεράρχηση και σε αυτά τα πλαίσια θα κάνουμε τις δικές μας αξιολογήσεις. Πιο συγκεκριμένα, για τα άρθρα 90 και 91. Νομίζετε, κύριοι Υπουργοί, ότι έχετε συγκεκριμένα αξιοκρατικά κριτήρια σε αυτά τα άρθρα? Όσο και αν ψάξαμε, το μόνο συγκεκριμένο που βρήκαμε είναι η υπουργική απόφαση που θα καταργεί οργανικές θέσεις φορείς, αλλά τα κριτήρια της μοριοδότησης, της διαδικασίας αποτίμησης, τα απαραίτητα δικαιολογικά, όλα παραπέμπονται στο μέλλον. Πολύ αξιοκρατικό και με πλήρη διαφάνεια μας φαίνεται αυτό. Προσπερνάω άλλα ζητήματα τα οποία υπόθηκαν από συναδέλφους της αριστεράς και θα πάω στο επιχείρημα που χρησιμοποίησε ο κύριος Υπουργός της Διοικητικής Μεταρρύθμισης για την κινητικότητα. Είναι δυνατόν, λέει, και φαίνεται αληθοφανές, να μην χρησιμοποιούμε αυτό το εργαλείο? Προσπαθείτε.
με αυτό το εργαλείο να λύσετε τα τεράστια κενά της δημόσιας διοίκησης, τα οποία έχετε δημιουργήσει όλο αυτό το καιρό. Είναι λάθος να λέτε ότι δεν έχει πληρώσει ο δημόσιος τομέας. 140.000 αποχωρήσεις έχουν γίνει από πρόωρες συνταξιοδοτήσεις και από τους συμβασιούχους ορισμένου έργου και ορισμένων χρονικών συμβάσεων. Άρα, έχοντας διαλύσει όλα αυτά, προσπαθείτε να μπαλώσετε τις τρύπες και μας προβάλλετε το πρότυπο της ευελιξίας, το οποίο έχετε υλοποιήσει πλήρως στον ιδιωτικό τομέα που γι' αυτόν τόσο κόπτεται, αλλά έχετε καταργήσει τις συλλογικές συμβάσεις, τις επεκτασιμότητες, έχετε απελευθερώσει τις αποζημιώσεις και το 586 που με νύχια και με δόντια προσπαθούμε να το προστατεύσουμε, στις περισσότερες φορές έχει γίνει 400 και 300. Άρα, για να τελειώνω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θέλω να σταθώ στο άρθρο 103, το οποίο αποκαλύπτει πραγματικά τι πιστεύετε και πού πάνε τα πράγματα. Δεν υπάρχει κανένα success story. Γι' αυτό στο άρθρο 103 αναφέρεστε για το 2017. Γιατί θέλετε να φτάσετε στο 2017 έχοντας εξασφαλίσει μια σκληρή εσωτερική υποτίμηση, ώστε η επανεκκίνηση των εργοδοτών να γίνει από μηδενική βάση. Και το ομολογείτε στο άρθρο 103, το οποίο απάλλη αποδεικνύει ποια είναι η συμπεριφορά σας στον πολύπαθο ιδιωτικό τομέα, τον οποίο τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα, τους οποίους περίπου θα τους έχετε ως σκλάβους. Γι' αυτό η δικιά μας η θέση είναι αυτό που κάναμε χθες. Να βγούμε με το πανό μας μέσα από αυτή την αίθουσα, έξω στον κόσμο. Στον κόσμο που αγωνίζεται, στον κόσμο που απεργεί, ακόμα και αν ξέρει ότι αύριο θα απολυθεί. Διότι αυτός μπορεί να λέγεται για σας μία ηχηρή μειοψηφία, να ξέρετε όμως ότι μαζί του υπάρχει μια άλλη σιωπηλή πλειοψηφία που δεν μπορεί να απεργήσει, δεν μπορεί να χάσει το μεροκάματο, δεν μπορεί να χάσει τη δουλειά του και προσδοκά από το ΣΥΡΙΖΑ να ανταποκριθεί στα αιτήματα και στις ανάγκες του. Σε αυτό το πρόγραμμα δεσμευόμαστε. Το λόγο έχει η συνάδελφος κυρία Σκόλδρα Σιμίνα.